Θέμα της αντιμετώπισης των εξυπηρετούμενων δανείων. Πάμε λοιπόν στη αίθουσα σύνταξης. Ο Νέστορας Βασιλείου θα μας ενημερώσει. Νέστορα, ορίστε. Καλησπέρα σας στη σύσκεψη αρχηγών την Πέμπτη και στην αξιολόγηση του Διεθνούς Οίκου Standard & Poor's. Στρέφονται τα βλέμματα αυτή την εβδομάδα στο οικονομικό πεδίο. Χρονικά θα προηγηθεί η σύσκεψη αρχηγών υπό τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας την προσεχή Πέμπτη στην παρουσία του Χάρη Γεωργιάδη και της Χρυσταλλας Γιορκάτσι. Οι αφόρητες πιέσεις της Φραγκφούρτης και των Βρυξελών σε δεύτερο χρόνο για επιτάχυνση και ενίσχυση της αντιμετώπισης των κόκκινων δανείων έχουν οδηγήσει την κυβέρνηση στην επίσπευση των διαδικασιών με την εμπλοκή του κράτους, η οποία συνεπάγεται ασφαλώς και κόστος για τον φορολογούμενο πολίτη. Οι αρχηγοί θα επιζητήσουν να ενημερωθούν για τους κυβερνητικούς σχεδιασμούς αντιμετώπισης του προβλήματος και η κυβέρνηση να υπάρξει η αναγκαία και απαραίτητη πολιτική συνεννόηση, αλλά και να κατατεθούν προτάσεις από τα κόμματα, Χρυσάνθε. Βεβαίως, οι κυβερνητικοί σχεδιασμοί τη χάνουν επεξεργασία εδώ και καιρό, Νέστορα, έτσι. Ναι, οι σχεδιασμοί αφορούν να υπενθυμίσουμε στο σχέδιο εστία για μη εξυπηρετούμενα δάνεια ευάλωτων ομάδων με εξασφάλιση πρώτη κυρία κατοικία και δημιουργία φορέα διαχείρισης δανείων. Εδώ και καιρό βρίσκεται σε εξέλιξη διαβούλευση των ευρωπαϊκών θεσμών με τις κυπριακές αρχές, η οποία δεν έχει καταλήξει και ούτε αναμένεται να καταλήξει, πόσο δε μάλλον να εγκριθεί από τη Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής μέχρι την ερχόμενη Πέμπτη, οπότε και είναι και η σύσκεψη αρχηγών. Άρα ναι, οι αρχηγοί θα ενημερωθούν για το πλαίσιο και την στόχευση αυτών των σχεδιασμών. Και πια την Παρασκευή έχουμε την αξιολόγηση του Standard & Poor's. Ναι, η οποία αναμένεται με ενδιαφέρον, αφού εάν ο Διεθνής Οίκος Αξιολόγησης αναβαθμίσει την κυπριακή οικονομία, τότε θα επιτευχθεί η πολυπόθητη επιστροφή της χώρας στα σαλόνια της επενδυτικής βαθμίδας. Εάν αυτό συμβεί, συνεπάγεται εν πωλής πρόσβαση της χώρας σε φθηνότερο δανεισμό από τις διεθνείς αγορές. Όμορφα. Ευχαριστώ πολύ, Νέστορα. Πράσινο για την εκταμείευση της